Είναι μια πολύ σημαντική μέρα για όλους μας, για όλους συμμετείχαν σε αυτό το κατά την ταπεινή μου γνώμη, πολύ σπουδαίο project. Και λέω σπουδαίο γιατί όλο το project ήταν τα παιδιά. Ήταν ένα έμψυχο υλικό, παιδιά που αγαπήσαμε, παιδιά από τα σχολεία, από το Λεόντιο Λύκειο Νέας Μύρνης, που ήρθαν στο χώρο αυτό, έπαιξαν με τα παιδιά, ζωγράφισαν με τα παιδιά, τραγούδισαν με τα παιδιά. Παιδιά που ζωγράφισαν στο σχολείο, στο 4ο Παλαιού Φαλήρου, στο Λεόντιο Λύκειο, ένα μεγάλο παζάρι, μια μεγάλη έκθεση μάλλον ζωγραφικής που έγινε το Μάιο, έργα που πουλήθηκαν και τα έσοδα διατέθηκαν προς τους σκοπούς της πίστης. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που έγινε. Πολύ σπουδαίο γιατί έγινε με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Και θα το διαπιστώσετε και από την ταινία που θα δείτε, αλλά από τα στιγμιότυπα που θα παρακολουθήσετε και από τα παιδιά τα οποία θα τραγουδήσουν. Ένα από τα τραγούδια που θα ακούσετε, το 3 λέξεις, γράφτηκε για τους σκοπούς της εκδήλωσης αυτής του project, μάλιστα, από τον πολύ ταλαντούχο συνάδελφο κύριο Δημήτρη Μπάρμπα, που κάθεται εδώ πίσω μου κρυμμένος, και να τον χειροκροτήσετε.